Hi, this is Marius Innerstate, and this is Sound Directive Sessions, a podcast series focused on the inner workings of the psytrance scene through direct conversations with the artists who have lived it, shaped it, and continue to push it forward firsthand. Tonight, I'm joined by Dimitris Violidis, also known as Krama, from Spin Twist Records, a project with more than 20 years of presence in the psytrance scene. This episode is in Greek, but English and other subtitles are available in the video settings. Dimitris has been a close personal friend of mine for the last 20 years, so this conversation naturally moved beyond the standard interview format and became more of a direct exchange of views between us. I hope you enjoy it. Δημήτρη, καλώς ήρθες στο podcast. Καλώς σας βρήκα, φίλε Μάριο. Ήθελα σήμερα να κάνουμε μια κουβέντα λίγο πιο ουσιαστική, λίγο διαφορετική από τις άλλες. Όχι μόνο για να μιλήσουμε για τη μουσική και για τα releases και για τα στάνταρ θέματα τα οποία απασχολούν τη σκηνή μας, αλλά διότι είσαι ένας από τους ανθρώπους οι οποίοι έχουν πάρα πολλά χρόνια στη σκηνή, νομίζω γύρω στα 25, αν μπορώ να μετρήσω καλά. Τόσο είναι. Γύρω στα 25 χρόνια. Και θα ήθελα λίγο να δούμε κάποια πράγματα όσον αφορά από την οπτική γωνία του καλλιτέχνη που μετά από τόσα πολλά χρόνια πώς ακόμα αντέχει, πώς ακόμα χειρίζεται την ψυχολογική κατάσταση μετά από μια τόσο πολύχρονη, ας πούμε, τριβή μέσα στη σκηνή. Θα ήθελα να ξεκινήσω ρωτώντας αν θα μπορούσες έτσι με απλά λόγια να περιγράψεις το project Krama. Πώς θα το περιέγραφες, ας πούμε, αυτή τη στιγμή? Αυτό είναι δύσκολη ερώτηση, γιατί το project Krama είναι σχεδόν όλη μου η ζωή. Πηγαίνοντας από 16 χρονών όταν ξεκίνησε μέχρι σήμερα που είμαι 41, καταλαβαίνεις ότι είναι το μεγαλύτερο μέρος της ζωής μου, οπότε είναι συνυφασμένο με το ποιος είμαι στον πυρήνα μου. Αυτό έχει τα καλά του, έχει και τα κακά του. Και συνήθως αυτά έρχονται με τις φάσεις και τις κυκλοφορίες ανά καιρούς. Δηλαδή το πρώτο άλμπουμ, το δεύτερο άλμπουμ, το τρίτο άλμπουμ ήταν κάθε φορά μια καινούργια εμπειρία. Μετά που συνέχισε σαν solo το project μέχρι σήμερα. Μετά που ήρθε ο ερχομός του Κώστα, του Δύναμης, εξαιρετικού παιδιού με τεράστιο ταλέντο μέσα στην πανδημία. Όλο αυτό το σκηνικό είναι, θα έλεγε κανείς, σίγουρα είναι κάτι ένα ταξίδι ζωής. Οπότε έτσι μόνο θα το χαρακτήριζα, το οποίο και ο τίτλος του project, το Krama, το alloy δηλαδή, εμπεριέχει πολλά στοιχεία, πολλά elements για να συμπληρώσουν ένα core element, το οποίο είναι κάτι καινούριο, κάτι μοναδικό. Θα έλεγες ότι όλη αυτή η πορεία των ετών σε μαλάκωσε σαν άνθρωπο, σε σκλήρινε σαν άνθρωπο, όλες αυτές οι εμπειρίες που αποκόμισες, πώς θα έλεγες, τι θα έλεγες ότι στο ανθρώπινο επίπεδο, τι αποτύπωμα αφήσανε πάνω σου? Σίγουρα με έκανε να ταξιδέψω σε όλο τον κόσμο. Αυτό μου άνοιξε τους ορίζοντες με έναν τρόπο που δεν θα είχα την ευκαιρία με οποιαδήποτε άλλη δουλειά και να έκανα, τις περισσότερες που μπορώ να σκεφτώ τώρα. Ήμουν ευλογημένος για να γυρίσω σχεδόν όλο τον κόσμο και να λάβω και αγάπη για αυτό που κάνω. Γιατί το να πας σε μια οποιαδήποτε δουλειά και να γυρίσεις τον κόσμο με τη δουλειά σου είναι ένα πράγμα. Το να πας και να σε αγαπήσουν για αυτό που κάνεις και θέλεις θέλει κάθε κύτταρός τόσο πολύ, είναι μια ευλογία από μόνο του. Πιστεύω ότι στο τέλος μου έδειξε πολλά πράγματα, με έκανε να κατανοήσω πολλά, με δίδαξε την υπομονή, που πιστεύω είναι το πρώτο όπλο που χρειάζεται οποιοδήποτε, και μιας είμαστε και τεχνολογικό κανάλι, ας πούμε, για producers. Είναι το πρώτο όπλο που χρειάζεται οποιοδήποτε για να τα καταφέρει. Τεράστια υπομονή, είτε μόλις ξεκινάει, είτε είναι seasoned καλλιτέχνης και έχει γυρίσει όλο τον κόσμο, δεν έχει καμία σημασία σε οποιοδήποτε επίπεδο και να βρίσκεται. Η υπομονή πρέπει να είναι εκεί, να την αναδεικνύει σε κάθε φορά που θα χρειαστεί, σε κάθε περίπτωση. Υπάρχει κάτι στο σημερινό στον εαυτό που ο παλαιότερος Δημήτρης, ο παλαιότερος Krama δεν θα αναγνώριζε τόσο εύκολα? Ίσως ότι δίνει πολύ περισσότερη σημασία από όσο πρέπει σε τεχνικά θέματα. Ο παλιός ο Δημήτρης και ο παλιός ο Krama, ο μικρός ο Krama, ας πούμε, ο Junior,
που μόλις ξεκινούσε και είχε όλη αυτή τη δίψα μέσα του να βγάλει ένα ωραίο αποτέλεσμα, αλλά χωρίς να επεκταθεί τόσο πολύ ατέρμονα σε τεχνικές λεπτομέρειες, αλλά να έχει στον πυρήνα του αυτή τη δύναμη, να τη βγάλει προς τα έξω με οποιοδήποτε τρόπο, αλλά χωρίς να αγχώνεται για τις μικρές λεπτομέρειες που ο μεγάλος και seasoned κράμα δεν μπορεί να τις αφήσει να περάσουν. Αυτή την αλλαγή θα τη χαρακτήριζες περισσότερο ως εξέλιξη ή ως φθορά? Δεν είναι εξέλιξη ούτε φθορά. Είναι ένα ταξίδι που θα πρέπει να πάρει ο καθένας, που παίρνει ο καθένας που είναι μέσα σε αυτό, γιατί όσο μαθαίνει για την τέχνη του, σε οποιοδήποτε κλάδο και να είναι, αλλά ακόμα περισσότερο στο δικό μας που είναι και τεχνικός και καλλιτεχνικός και εμπεριέχει πολλά στοιχεία, όσο περισσότερη γνώση αποκομίζει, πρώτον τότε καταλαβαίνει ότι δεν ξέρει απολύτως τίποτα, αλλά αυτό που τον κάνει είναι να δίνει περισσότερη σημασία στη λεπτομέρεια και περισσότερη αγάπη για την τέχνη αυτή καθ' αυτή. Οπότε ο μικρός θέλει ένα δυνατό αποτέλεσμα για να αφήσει το impact, ο μεγάλος θέλει να αφήσει ένα long-lasting impact, το οποίο θα κρατήσει χρόνια, θα εκτιμηθεί ίσως, γιατί έχει και ένα βάρος στους ώμους του, που πρέπει να κάνει τις προηγούμενες γενιές των κομματιών και του project να σταθούν αντάξιες στο όνομα που έχει ήδη αποκτήσει. Σήμερα θα έλεγες ότι είσαι δημιουργικά πιο ελεύθερος ή πιο δεμένος από το όνομα που έχεις ήδη δημιουργήσει, από όλες τις προηγούμενες κυκλοφορίες? Θα έλεγες ότι αυτό σε απελευθέρωσε δημιουργικά ή ότι σε δέσμευσε γιατί πρέπει να μείνεις πιστός σε στάνταρ τα οποία έχεις ήδη αφήσει? Ναι, καλή ερώτηση. Υπάρχουν δύο πλευρές για να το δει κανείς αυτό. Η πρώτη πλευρά είναι ότι, όπως είπα και πριν, έχεις το βάρος όλης αυτής της ευθύνης προς τον κόσμο σίγουρα που σε ακούει και έχει κάποιες απαιτήσεις από εσένα, ωραία, αλλά αυτό είναι μια παγίδα. Και υπάρχει και το άλλο, το οποίο φτάνει στο σημείο να εκπληρώνεις αυτές τις απαιτήσεις, βλέποντας πού σε πάει, και μετά φτάνει στο σημείο να πεις «ΟΚ, τώρα δίνω το δικό μου στίγμα ξανά». Και αυτό έγινε, ας πούμε, με το See Yourself στο τέλος. Ήτανε μία μίξη αυτών των δύο δρόμων, οι οποίοι σίγουρα πήγανε σε μονοπάτια διαφορετικά από ό,τι έχω συνηθίσει, αλλά κράτησαν τον πυρήνα τους εκεί πέρα σταθερό. Υπήρξαν στιγμές που ένιωσες ότι το όνομα, το brand name, σε καθόριζε περισσότερο από ό,τι το καθόριζες εσύ? Όχι ίσως το όνομα, θα έλεγα περισσότερο ο κόσμος. Ο κόσμος με καθόριζε περισσότερο, η αντίδραση του κόσμου, δηλαδή με έχω πιάνει να κάνω πράγματα γιατί ξέρω ότι θα λειτουργήσουν με το συγκεκριμένο τρόπο στο dance floor, παρά αυτό που ήθελα να κάνω πραγματικά. Ωραία, δηλαδή πήρα κάποιες αποφάσεις ότι «ΟΚ, εσένα θα σε ονομάσω dance floor track, γιατί θέλω να λειτουργήσεις εκεί, αλλά ξέρω ότι όταν θα τα ακούσεις αργότερα σπίτι θα είναι ίσως πολύ δυνατό για να το χωνέψεις, αλλά δεν έχει απολύτως καμία σημασία». Το ίδιο έγινε και αντίστροφα. Κάποιες φορές υπερτερούσε το ότι θέλω να κάνω απλώς κάτι που ξέρω ότι στο dance floor δεν θα λειτουργήσει, και αυτός ίσως είναι και περισσότερες οι φορές. Ξέρω ότι δεν θα λειτουργήσει, αλλά θα το κάνω γιατί αυτό πιστεύω και αυτό θέλω να κάνω. Αυτή η απέτηση, ας το πούμε, του κόσμου να περιμένει κάτι συγκεκριμένο από σένα, από τη μουσική σου, από ένα συγκεκριμένο feeling, λειτουργεί περισσότερο σαν δύναμη για σένα ή σαν φυλακή δημιουργικά? Ότι σε περιορίζει και ότι πρέπει να υποκύψεις σε κάποια δεδομένα τα οποία ξέρεις ότι θα λειτουργήσουν προς τα έξω, αλλά δεν τα εγκρίνεις μουσικά ο ίδιος ή δεν σε εκφράζουν τόσο πολύ? Αυτή είναι εξαιρετική ερώτηση. Πάνω σε αυτή την ερώτηση βασίζεται όλη η σκηνή μας τα τελευταία ίσως 10 χρόνια, μπορώ να σκεφτώ. Για αυτή την ερώτηση θα μπορούσαμε να κάνουμε μόνο μία εκπομπή, ξέρεις. Και θα σου το εξηγήσω. Το πώς αντιλαμβανόμαστε εμείς τη μουσική έχει πρώτα απ' όλα μεγάλη διαφορά από όπως την αντιλαμβάνεται ο κόσμος. Γιατί?
Εμείς βλέπουμε κουτάκια. Όταν ακούμε ένα κομμάτι, δυστυχώς χάσαμε αυτό το unified μοντέλο που ακούς και σου φαίνεται όλο ένα και είναι τόσο μαγικό. Ωραία. Εξακολουθεί να υπάρχει μαγεία, αλλά είναι πιο δύσκολο να τη βρεις ίσως. Εδώ θα διαφωνήσω λίγο μαζί σου. Γιατί παρόλο που έχεις δίκιο σε αυτό που λες, ότι κάποιος που γράφει μουσική βλέπει το κομμάτι και αναλύει το κομμάτι τεχνικά, γιατί έχει το αυτί και έχει τη δυνατότητα να το ακολουθήσει τεχνικά. Παρόλα αυτά, όλοι μας πριν γίνουμε producer ήμασταν στην άλλη πλευρά του stage. Σίγουρα. Οπότε δεν το έχεις χάσει. Δεν είναι κάτι το οποίο το έχασες, είναι κάτι το οποίο το εκμεταλλεύεσαι γιατί ξέρεις πώς λειτουργούσε από την άλλη πλευρά του stage. Και απλά τώρα το εκμεταλλεύεσαι από τεχνικής άποψης για να το εκφράσεις καλύτερα. Πολύ σωστή Δεν είναι μια ιδιότητα που έχασες δηλαδή, απλά μια ιδιαιτερότητα που πρόσθεσες και ένα άλλο κομμάτι από πάνω. Το έθεσες ωραία. Βασικά έχω ένα ολόκληρο EP βασισμένο σε αυτό, λέγεται Made in Dance Floors. Δηλαδή ότι φτιαχτήκαμε, ανδρωθήκαμε, μεγαλώσαμε στα dance floors και μετά αυτό που αγαπούσαμε τόσο, εγώ πήρα το χρήσμα μου στα dance floors, ας πούμε, της Σαμοθράκης όταν ήμουνα ούτε 16 χρονών. Μεγαλώσαμε μέσα από αυτό γιατί εμένα εκεί μου δόθηκε το κάλεσμα, ας πούμε. Αλλά πάντα, ακόμα και στα μεγάλα φεστιβάλ, σίγουρα θα ερχόμαστε περισσότερες μέρες για να κάτσουμε λίγο και να το απολαύσουμε από την πλευρά του dance floor, ναι, και να προσπαθήσουμε να κρατήσουμε αυτή τη μαγεία ακόμα που προσφέρει η μουσική. Η ανάλυση πέρα από αυτά, δυστυχώς, πάντα θα υπάρχει, πάντα θα λέμε γιατί είναι συν 0,2 dB παραπάνω στα 50 Hz από ό,τι θα το έκανα εγώ. Τίποτα δεν είναι σωστό, αλλά είναι θέμα γούστου τελικά. Πιστεύεις ότι ο κόσμος αντιλαμβάνεται αυτά, δηλαδή όσο περισσότερο μιλάω με producers, τόσο τείνω να καταλάβω ότι δεν υπάρχει περίπτωση αυτό να το καταλάβει ο κόσμος. Δηλαδή για μας, για κάποιο τεχνικό αυτή, ναι, μπορεί να ακούσεις την ψηλή διαφορά, όχι, αλλά ο κόσμος απλά αντιλαμβάνεται το vibe, την ψυχή. Ακριβώς. Την ψυχή. Δεν καταλαβαίνει το τεχνικό τι γίνεται κομμάτι. Το τεχνικό κομμάτι, αλλά καταλαβαίνει ακριβώς αυτό το αποτέλεσμα, το πόσο unified και το πόσο μαγικό είναι, και αυτό θα μπορούσες να το κάνεις σε ένα πείραμα, αν κάνεις ένα cut-off κάπου στα 80 και αφήσεις όλο το sub απ' έξω και παίξεις σε έναν φίλο ένα κομμάτι, ο οποίος δεν έχει, είναι απλώς ακροατής, audiophile ή οτιδήποτε, αγαπάει τη μουσική ο άνθρωπος, παίξτε το κομμάτι με ένα cut-off στα 80 και μετά παίξτε το με full extended bass, και εκεί θα καταλάβεις ότι τα στοιχεία που λείπουν και το πώς είναι δομημένα δημιουργούν ένα vibe το οποίο δίνει τελείως διαφορετικό αποτέλεσμα και τελείως τελικό αποτέλεσμα. Και γι' αυτό πολεμάμε, για να δώσουμε ένα υπέροχο διαφορετικό, γι' αυτό τρώμε τόσες άπειρες ώρες, για να εξελίξουμε αυτή την τέχνη και για να βάλουμε τον άλλον μέσα σε μια διάσταση διαφορετική όταν ακούει αυτό το κομμάτι. Από αυτή την άποψη, την τεχνική, το κάνεις περισσότερο για σένα, για να ευχαριστηθείς εσύ? Ακριβώς. Το κάνεις για να ευχαριστηθείς εσύ? Ξεκάθαρα. Αν δεν ευχαριστηθεί ο Δημήτρης πρώτα με το αποτέλεσμα, είναι ίσως το μόνο πράγμα που παραγωγικά και στο songwriting ξέρεις τι να κάνεις στο dance floor για να το πας εκεί που θέλεις. Τεχνικά όμως είναι καθαρά για να ευχαριστήσεις τον εαυτό σου, γιατί δεν γίνεται να παίξεις με τόσες πολλές μεταβλητές που έχουν τα αυτιά του κάθε ανθρώπου. Γιατί μην ξεχνάς ότι κάνουμε τα στούντιό μας να είναι flat, κάνουμε τις μετρήσεις μας, κάνουμε το group delaying, όλα, frequency response, phase response, τα πάντα. Αλλά ξεχνάμε ότι κάθε άνθρωπος εξακολουθεί για τους προσωπικούς φυσιολογικούς λόγους, είτε στη φυσιολογία του ανθρώπου, του αυτιού του κεφαλιού του, να ακούει διαφορετικά. Ακόμα και σε ένα τέτοιο χώρο, εμείς οι δύο θα ακούσουμε διαφορετικά αυτό το τελικό αποτέλεσμα. Οπότε, πάνω κάτω, αυτό που κάνουμε ενέχει μία ψυχασθένεια, γιατί στο τέλος, πραγματικά,
δεν θα καταλάβει κανείς το ένα από το άλλο αν στα 50 Hz είμαστε συν 1 dB ή συν 0 dB, αρκεί εφόσον να είμαστε σε safe όρια και να μην παραμορφώνουμε ή οτιδήποτε άλλο. Είναι δηλαδή κατά κάποιο τρόπο, ερχόμενος στις πρώτες σου απαντήσεις, αυτός ο αγώνας με τον εαυτό σου, πολεμάς τον εαυτό σου για να γίνεις καλύτερος πρώτα για σένα. Το κομμάτι το οποίο θα ευχαριστούσε τον κόσμο, το έχεις ήδη υπερκαλύψει και με τη μισή ποιότητα παραγωγής, ας πούμε. Ναι. Κατά κάποιο τρόπο. Χοντρικά, ας το αυτό πούμε. φάνηκε από τις πρώτες γενιές της Psytrance που δεν είχαν τόσο έμφαση στην παραγωγή και δεν είχαν καν τα μέσα για να παραχθεί τόσο. Και προχθές άκουγα κομμάτια από την χρυσή για μένα εποχή του 2000+, ας πούμε, τα οποία είναι ακόμα διαμάντια. Άκουγα Ανδρομέδα που έχει, ας πούμε, ένα cut-off στα 50 Hz και πάνω και μου έλειπε το sub, αλλά ακουγόταν σαν διαμάντι. Γιατί ο ήχος με συνέπαιρνε. Γιατί το τελικό αποτέλεσμα, το songwriting με συνέπαιρνε. Αυτό ήταν που με έκανε να μπω μέσα στο κομμάτι. Όχι για το αν θα έχει 20 Hz παρακάτω στο sub-domain. Και μου δίνεις πάρα πολύ καλή πάσα, γιατί θέλω ακριβώς να πάω σε αυτό το κομμάτι. Στο έξω από τον άνθρωπο, αλλά μέσα στη σκηνή την ίδια. Πιστεύεις ότι η Psytrance γενικά σήμερα έχει γίνει πιο επαγγελματική, αλλά λιγότερο επικίνδυνη καλλιτεχνικά? Να παίρνει δηλαδή ρίσκα, να ψάχνει καινούριους τόπους, καινούρια πράγματα. Ότι έχει συμβιβαστεί, ναι μεν σε ένα πιο επαγγελματικό φορμάτ, ας πούμε, όσον αφορά τον ήχο, την ποιότητα του ήχου κτλ. Αλλά έχει χάσει αυτό... Τη μαγεία. Ξεκάθαρα. Την έρευνα του να κάνω κάτι το καινούριο. Ξεκάθαρα. Και αυτό μπορούμε να το δούμε από μια πολύ μικρή λεπτομέρεια, αλλά πολύ σημαντική. Πρώτον, δεν υπάρχουν πλέον άλμπουμ. Ωραία. Αυτό μας οδηγεί στο δεύτερο παράδειγμα. Πάντα στα άλμπουμ υπήρχαν 2 ή 3 κομμάτια τα οποία ήτανε για να εκφραστεί ο καλλιτέχνης. Ήταν συνήθως η ambient. Εγώ έβαζα, ανάλογα με την εποχή, όποιο mainstream είδος υπήρχε. Ήταν tech house, μετά ήταν λίγο πιο electro, τώρα είναι πιο melodic techno, που τα αγαπούσα γιατί οι επιρροές, οι μουσικές μου διευρύνονται σε ένα τεράστιο φάσμα. Τα αγαπούσα εξίσου, αλλά εκεί έβλεπες τον καλλιτέχνη να προσπαθεί να εκδηλωθεί. Να εκδηλωθεί πέρα από τα στενά όρια που έθετε η Psytrance. Αυτό γινότανε τότε, που και τότε τα όρια, το κομμάτι το α και το project το α με το project το β ήταν σε τελείως διαφορετικά μονοπάτια. Σε τελείως διαφορετικές μπασογραμμές, σε τελείως διαφορετικές μελωδικά μονοπάτια. Ήταν τελείως διαφορετικό. Τώρα, αν και δεν έχω τόση μεγάλη επαφή με τη σκηνή αυτή καθ' αυτή, δηλαδή έχω σταματήσει, θα σας το πω ξεκάθαρα, έχω σταματήσει να ακούω Psytrance εδώ και αρκετά χρόνια. Γιατί? Πολύ απλά. Γιατί δεν υπάρχει αυτό το κάτι το οποίο θα με εμπνεύσει, θα με μαγέψει, γιατί ακούω ένα συνεχόμενο ίδιο πράγμα. Έχω προσπαθήσει να πειραματιστώ και το πιο κοινότυπο τώρα που θα μπορούσα να σκεφτώ είναι, ας πούμε, τι είχαμε, τα αφρικανικά φωνητικά. Σωστά. Τα γιάμα, ούμα, άμα, αυτά εδώ που παίζουν συνέχεια και ναι, εμπορικά μπορεί να το δει κάποιος ότι έχουν μεγάλο αντίκτυπο και αρέσουν στον κόσμο, αλλά το να ακούς 15.000 κομμάτια στον ίδιο ρυθμό, με τα ίδια φωνητικά, με το ίδιο στήσιμο, στα 2,5, στο πολύ μικρό αυτό χρονικό περιθώριο, δεν νομίζω ότι έχει υπάρξει στην ιστορία της μουσικής πιο unified είδος από αυτό που είναι τώρα η Psytrance. Και θα μιλήσω περισσότερο και ίσως και για την progressive που είναι περισσότερο τομέας μου, αλλά αυτή τη στιγμή
υπάρχει μια ομογενοποίηση όλων για να μπορέσουν να φτάσουν σε ένα σημείο και να μείνουν εκεί. Εγώ πιστεύω ότι γύρω από αυτό το θέμα, ότι 15-20 χρόνια πριν υπήρχε ακόμα χώρος για ανακάλυψη. Σίγουρα. Οπότε, τι κάνανε, υπήρχε δηλαδή, βγαίνανε καινούργια ονόματα και το κάθε ένα από αυτά ξεχώριζε επειδή υπήρχε ακόμα χώρος πειραματισμού. Πλέον αυτό που γίνεται, επειδή υπάρχουν πολύ περισσότεροι producers στη σκηνή, πιστεύω ότι αυτό που γίνεται είναι ότι πηγαίνουν στη σίγουρη περπατημένη. Κάτι το οποίο ξέρουν ότι έχει δοκιμαστεί και ότι έχει πετύχει. Αν μπορέσω σαν καλλιτέχνης τεχνικά να το πιάσω, από εκεί και πέρα δεν χρειάζεται να ρισκάρω. Είναι ήδη δοκιμασμένο, παίζω safe, κάνω μία κόπια του καλλιτέχνη που μου αρέσει και αν η ποιότητα είναι αποδεκτή, μπορώ να ελπίζω ότι από εκεί και πέρα, και εδώ πέρα σε προσωπική βάση, σε προσωπικό επίπεδο, αυτό που αναγνωρίζω, γιατί πάντα σαν καλλιτέχνης, επειδή και εγώ έκανα το ίδιο. Και εγώ, ο Αναμάρτητος πρώτος στο Λίθο Βαλέ. Και εγώ το ίδιο έκανα. Δηλαδή πάντα είχα τους top producer οι οποίοι μου αρέσανε και ήθελα να γράψω σαν για αυτούς. Οπότε αυτόματα αυτό που άκουγα ήθελα να το αντιγράψω εντός εισαγωγικών. Τώρα το πόσο τα κατάφερα είναι στην κρίση του καθενός. Αλλά πάντα αναρωτιόμουν γιατί αυτοί που γίνονται headliners είναι αυτοί headliners. Πράγμα το οποίο δεν ήταν πάντα ποιότητα ήχου. Δεν ήταν πάντα τεχνικό. Και μετά από πολλά χρόνια, τουλάχιστον... Πού κατέληξες? Ήταν η ιδιαιτερότητα του καθενός. Ότι ο καθένας είχε κάτι το ιδιαίτερο το οποίο το στήριξε από την αρχή της δημιουργίας του, ένα στυλάκι το οποίο ασχέτως αν ακουγόταν καλά ή όχι σε σχέση με άλλα, ήταν δικό του. Άκουγες ένα κομμάτι και ήξερες ότι κατά πάσα πιθανότητα το έχει γράψει αυτός. Χωρίς να πούμε ένα κοινό χαρακτηριστικό. Ένα κοινό χαρακτηριστικό. Άκουγες ας πούμε Φάξε, ξέρεις ότι είναι Φάξε. Άκουγες Symphonics, ήξερες ότι είναι Symphonics. Άκουγες Daydin, ήξερες ότι είναι Daydin. Liquid Soul το ίδιο. Όλοι είχαν μια ταυτότητα συγκεκριμένη που ακόμα κάποιοι την έχουν ακόμα και στις... Και την έχουν κρατήσει. Μπράβο. Ναι, και καλά κάνουν. Αυτό τους έκανε διαφορετικούς και σε επίπεδο που να λες ότι ναι, έχεις κατακτήσει ένα μέρος στη σκηνή επειδή έκανες κάτι δικό σου, το στήριξες, το έφτασες στο επίπεδο που έπρεπε και από εκεί και πέρα είσαι αναγνωρίσιμος γιατί έκανες το δικό σου στυλάκι. Όλοι οι υπόλοιποι που κάνανε πράγματα αλλά στην ουσία ήταν μία κόπια κάποιου άλλου, φάνηκε. Και φαινόταν, μπορεί να κάνανε releases, μπορεί να κάνανε album, μπορεί να είχαν ένα βαθμό επιτυχίας, αλλά δεν ήταν ποτέ αυτό το ID sound που λέμε ότι ήταν αυτή καθ' αυτή. Εσύ και τα παλιότερά σου τα album είσαι ένας από αυτούς για μένα. Από αυτούς που άκουγες, ακόμα και τώρα ακούς κράμα και λες εντάξει είναι κράμα, δεν μπορεί να είναι κάτι άλλο. Δηλαδή ο τρόπος, οι μελωδίες, έχεις δημιουργήσει μια ταυτότητα η οποία τουλάχιστον για μένα προσωπικά που σε ξέρω 20 χρόνια ας πούμε και την έχω ακολουθήσει όλη την πορεία είναι μια ταυτότητα συγκεκριμένη. Εκεί πιστεύω δηλαδή ότι πετύχανε οι τωρινοί headliners. Όλοι οι άλλοι απλά προσπαθούν να μιμηθούν κάτι το οποίο ήδη υπάρχει. Και ίσως γι' αυτό δεν υπάρχει αυτή η έρευνα, ο πειραματισμός, το να ψάξω να κάνω κάτι δικό μου. Πιστεύεις ότι σήμερα ανεβαίνουν οι πιο ουσιαστικοί καλλιτέχνες ή αυτοί που ξέρουν απλά καλύτερα να παίζουν το παιχνίδι? 100% το δεύτερο. Δεν νομίζω ότι αυτή τη στιγμή αυτός που θα ανέβει έχει να κάνει με την μουσική του. Άλλωστε η μουσική είμαστε ίσως η πρώτη φορά στην ιστορία που έχει πολύ μικρότερο αντίκτυπο στο τελικό αποτέλεσμα. Και αυτό είναι από μόνο του λυπηρό αν και το καλοσκεφτείς, γιατί μουσική γράφουμε. Δεν είμαστε ούτε performers, αυτό ήταν το topping. Δεν ήταν το κύριος γεύμα, δεν ήταν δεν πηγαίναμε γι' αυτό. Αυτό ήταν κάτι που το βάζαμε σαν έξτρα, ώστε να κάνουμε το performance μας, να δώσουμε ένα διαφορετικό μήνυμα, είτε βάζαμε μία μάσκα, είτε δεν ξέρω εγώ,
δημιουργούσαμε ένα ωραίο feeling πάνω στο stage με τη σκηνική μας παρουσία. Αλλά είναι η πρώτη φορά στα χρονικά που η μουσική έχει μικρότερη σημασία σε έναν μουσικό καλλιτέχνη από ότι όλα τα υπόλοιπα. Έχει πέσει δηλαδή από το 50%. Αν μπορούσαμε να το θέσουμε, ας πούμε, θα μπορούσα να το χαρακτηρίσω ότι πέφτει συνέχεια. Έχει όλο και λιγότερη σημασία συνέχεια και η μουσική απλώς είναι μια δικαιολογία. Ναι, ο κόσμος θα πάει θα ακούσει μουσική στο τέλος. Ναι, στο φεστιβάλ σίγουρα θα χορέψει με τη μουσική, αλλά οποιοσδήποτε καλλιτέχνης και οποιοσδήποτε μας ακούει που έχει μια αλφα δισκογραφική εμπειρία, μπορεί να το δει όταν ανεβάζει ένα post με την προσωπική του ζωή και μπορεί να το δει όταν ανεβάζει ένα post με μια κυκλοφορία του, το insight που έχει μέσα και τι διαφορά έχει και πόσο ο κόσμος λιγότερο νοιάζεται για τη μουσική του, για το έργο του, για αυτό που τον ακολουθεί καταρχήν. Άρα, παρόλα αυτά, με βάση αυτά που είπαμε πριν, ο κάθε καλλιτέχνης θέλει να επικεντρωθεί στη μουσική του ως όχημα. Μήπως αυτό τελικά, όλη η νοοτροπία τελικά από την πλευρά των καλλιτεχνών είναι λάθος? Πάντα ήταν ένα πακέτο. Ποτέ δεν ήταν ένα πράγμα. Πάντα ο καλλιτέχνης έπρεπε, από την εποχή τη δική μου, έπρεπε να ξέρει από Photoshop μέχρι, τουλάχιστον εγώ έτσι ολιστικά το είδα το θέμα. Δηλαδή έπρεπε να μάθω Photoshop, έπρεπε να μάθω After Effects, έπρεπε να μάθω το sound design. Πέρα από αυτά που είναι της μουσικής, ωραία, τα 4-5 στάδια της μουσικής παραγωγής, έπρεπε να μάθω και κάποια ακόμα, ώστε να ολοκληρωθώ σαν καλλιτέχνης. Κάτσε. Πιστεύεις ότι είναι απλά θέμα γνώσεων? Είναι θέμα γνώσεων? Είναι θέμα personas, είναι θέμα branding. Ναι. Ξεκάθαρα branding. Χαίρομαι πολύ. Αυτό είναι η γενικότερη έννοια. Ναι. Αλλά πιστεύεις ότι είναι θέμα του απλά να μάθω, να μπορώ να κάνω βίντεο κτλ. Ως γνώση, ή είναι θέμα πόσο χαμηλά μπορώ να πέσω, πόσο μπορώ να εκτεθώ ως χαρακτήρας για να πουλήσω? Γιατί μιλώντας εγώ με άτομα του κύκλου μας κτλ, η συντριπτική πλειοψηφία των ανθρώπων οι οποίοι πιστεύουν ότι θέλω, αν κάνω καλή μουσική θα πετύχω, το πρόβλημα που έχουν είναι ότι δεν μπορώ να κάνω τον καραγκιόζη, δεν μπορώ να βγαίνω έξω και να παρουσιάζω κάτι ψεύτικο, ακριβώς, απλά και μόνο για να πουλήσω κάτι το οποίο δεν είμαι. Και μπράβο τους. Εκεί είμαι. Μπράβο σας. Εσείς που μπορείτε να το κάνετε αυτό, μπράβο σας. Πραγματικά. Γιατί έχετε κάποια standards και κάποια ηθική αξιοπρέπεια. Συμφωνώ μαζί σου. Γιατί ήμουν ένας από αυτούς ο οποίος δεν μπορώ να νιώθω ψεύτικος, απλά για να παρουσιάσω προς τα έξω μία εικόνα, ο οποίος όταν θα με δεις εσύ που με ξέρεις 20 χρόνια, θα πεις έλα ρε μαλάκα τώρα, πλάκα μας κάνεις. Δηλαδή είσαι τόσο fake, ας πούμε, που εντάξει τώρα. Εκεί έρχεται η περσόνα. Ναι. Εκεί έρχεται η περσόνα. Δηλαδή εκεί πιστεύω ότι είναι η χρυσή τομή ή η τομή από αυτόν που θα προχωρήσουν ή δεν θα προχωρήσουν. Πόσο καραγκιόζης μπορείς να γίνεις, πόσο μπορείς να εκθέσεις την προσωπική σου ζωή, τα παιδιά σου, το που είσαι, το τι κάνεις, το τι τρως. Δηλαδή να γίνεις ένα προϊόν ο ίδιος. Αυτό όμως τι σου κάνει στον προσωπικό σου χαρακτήρα, τι σου κάνει αυτό? Σίγουρα θα τον αλλοιώσει. Δεν σε τρώει μέσα Σίγουρα σου. θα τον αλλοιώσει. Πρέπει να έχεις τρομερά standards και τρομερές δικλείδες, όπως ενός ηθοποιού, για να διαχωρίσεις τον εαυτό σου, γιατί μιλάμε για ηθοποιία πλέον, έχει ξεφύγει πλέον το κομμάτι της μουσικής. Πρέπει να παίξεις ένα ρόλο, ο οποίος δεν είσαι. Ναι, αλλά ο ηθοποιός παίζει ένα ρόλο, πώς, σε μία ταινία, σε μία παράσταση για να τον παίξει 1 χρόνο, 2 χρόνια, 3 χρόνια, κάποτε θα ποτάξει αυτό τον ρόλο από μέσα του. Το να παίζεις για 20 χρόνια, το φαντάζει να παίζεις για 20 χρόνια, 10, 15 χρόνια ένα ρόλο. Δεν γίνεται να μην αφήσει κατάλοιπα μέσα σου. Και ειδικά αν ο χαρακτήρας σου είναι ακριβώς το αντίθετο. Ναι. Ναι. Ο απλά θέλω να έχω την ηρεμία μου και να γράψω τη μουσική μου και να εκφραστώ. Και να πρέπει να μπεις τώρα σε μια διαδικασία έκθεσης η οποία λες, δηλαδή αλλοιώνεις τον προσωπικό σου χαρακτήρα προς
το πιθανό όφελος της επιτυχίας, γιατί δεν είναι σίγουρο ότι θα πετύχεις. Και το χειρότερο ξέρεις ποιο είναι, να ξεπουληθείς και να μην πετύχεις. Αυτό είναι το χειρότερο. Από το να ξεπουληθείς αυτόματα είναι να ξεπουληθείς και να μην πετύχεις. Αλλά τώρα, εντάξει, η επιτυχία είναι σχετική. Σε τι μετριέται? Να τη μετρήσουμε σε Spotify plays, να τη μετρήσουμε σε gigs, Κοίταξε, να τη μετρήσουμε σε θα σου μιλήσω εγώ προσωπικά. Παρακαλώ. Για μένα. Για μένα τι είναι επιτυχία? Γιατί ο καθένας μπορεί να το μετρήσει σε ετήσιο εισόδημα, μπορεί να το μετρήσει σε lifestyle, μπορεί να το μετρήσει πόσα gigs έχω, πόσα gigs είχα πέρυσι, πόσο αναγνωρισιμότητα έχω κτλ. Εγώ το μετρούσα πάντα σε ηθική ικανοποίηση αυτού που κάνω. Ακριβώς. Δεν με νοιάζει αν θα είχα, δεν με ένοιαζε, γιατί πλέον δεν είμαι active, δεν με ένοιαζε αν θα είχα 5 gig ή αν θα είχα 25 gig. Ήμουνα καλά με τον εαυτό μου. Έπρεπε να είμαι πρώτα καλά με τον εαυτό μου. Αν δεν ένιωθα καλά με τον εαυτό μου ως άνθρωπος, ως Μάριος, δεν μπορούσα να λειτουργήσω και δεν μπορούσα και να δημιουργήσω. Προτιμούσα, γιατί θυμάμαι ότι υπήρχε τότε στην εποχή που ήμουν ακόμα, υπήρχε όταν ξεκίνησαν τα πάρτι στη Βραζιλία και άρχισε να ανεβαίνει η Βραζιλία δυναμικά, όλοι το γυρνούσαν σε ένα στυλάκι που πουλούσε, τουλάχιστον μιλώντας για την progressive side σκηνή, γιατί δεν μπορώ να μιλήσω για όλους, υπήρχε μια στροφή σε αυτό που ακούγεται και πουλάει στη Βραζιλία. Εντάξει. Και θυμάμαι τότε, ιδιαίτερα τότε θυμάμαι ο Τάσος, ο High Profile, που είχε αρχίσει και ανέβαινε δυναμικά και είχαμε αυτή την κουβέντα και είχαμε διαμάχη πολλές φορές και μου έλεγε, αφού έχεις το τεχνικό, γιατί δεν το κάνεις? Και έλεγα, δεν μπορώ. Δεν μπορώ. Όχι, πιστεύω τεχνικά μπορούσα. Δεν ήθελες. Δεν ήθελα να το κάνω. Ναι. Δεν Φυσικά ήθελα και να το κάνω. Προτιμούσα να κάνω αυτό. Που αγαπάω. Μπράβο. Που να έκλεινα το track και να έλεγα είμαι ευχαριστημένος με το track. Και ας μην παίξω στη Βραζίλια. Εντάξει, έτυχε και έπαιξα βέβαια και τα λοιπά. Αλλά προτιμούσα να είμαι εγώ αληθινός στον εαυτό μου. Μπράβο. Και να το οποίο το πλήρωσα. Το πλήρωσα γιατί θα μπορούσα από πολύ νωρίς να έχω μεταβάλει λίγο τη μουσική μου, το οποίο ενδεχομένως, όχι σίγουρα, ενδεχομένως θα με είχε βγάλει κάπου αλλού. Αλλά προτίμησα το να είμαι καλά με τον εαυτό μου και όσοι με ακούγανε. Και όσοι δεν με ακούγανε. Δεκτό. Όλα τα μονοπάτια που έχουμε πάρει στη ζωή μας οδηγούσαν εμένα εδώ και σένα εδώ. Ωραία. Εγώ, από αυτή την πλευρά που είμαι, χαίρομαι που εσύ είσαι εδώ. Χαίρομαι που έχω τον Μάριο απέναντί μου, αυτόν που είναι. Αν ήταν οποιοδήποτε άλλος, δεν ξέρω αν θα ήμουν εγώ εδώ και εσύ εδώ. Τι θέλω να πω με αυτό? Ότι πάντα πρέπει να κρατάμε ένα integrity για τον εαυτό μας. Αλλά αυτό είναι προσωπική υπόθεση καθενός. Το αν θα θέλει να παίξει την περσόνα, το αν θα θέλει να παίξει τον οποιοδήποτε ρόλο για να φτάσει εκεί που πιστεύει ότι μπορεί να φτάσει, είναι τελείως διαφορετικό θέμα. Είχες τα skills να το κάνεις, ξεκάθαρα. Δεν το αμφισβητεί κανένας αυτός, γιατί ξέρω εγώ προσωπικά σαν Δημήτρης τη δουλειά που έχεις ρίξει και την αγάπη που έχεις για αυτό το αντικείμενο. Αυτό δηλαδή οποιοσδήποτε δεν υπάρχει συζήτηση περί τούτου. Και πολλοί άλλοι μπορούσαν να το κάνουν. Και πολλοί άλλοι άνθρωποι αυτή τη στιγμή, και πολλοί σίγουρα από αυτούς τους ανθρώπους που μας ακούνε, θέλουν να το κάνουν, μπορούν να το κάνουν, αλλά όλο αυτό το ότι πρέπει να μπεις σε μία περσόνα, δηλαδή δεν φτάνει μόνο να έχεις τη μουσική, γιατί ο άλλος ο άνθρωπος αναρωτιέται, γράφω απίστευτη μουσική, το ξέρουν οι φίλοι μου, το ξέρουν στο κλαμπ που παίζουν τα κομμάτια μου, γιατί δεν μπορώ να φτάσω το επόμενο τέτοιο? Και είναι ένας άνθρωπος ο οποίος έχει κάνει focus στην τέχνη του και καλά κάνει, αυτό πρέπει να κάνει focus στην τέχνη του, απλώς οι καιροί είναι αυτοί που δεν επιτρέπουν αυτό. Δεν θέλουν αυτό οι καιροί. Οι καιροί θέλουν ένα τελείως διαφορετικό πράγμα από αυτό που έχουμε μάθει εγώ και εσύ, δηλαδή το να κάνουμε την τέχνη μας, το να φεύγει με το word of mouth το κομμάτι, χωρίς social media, χωρίς τίποτα, από dance floor σε dance floor, από DJ σε DJ, να ανταλλάσσουν μεταξύ τις μουσικές. Πρώτα απ' όλα χάθηκε η έννοια της μουσικής.
Όταν χάνει την αξία της η μουσική και ευτελίζεται τόσο πολύ, για πολλούς και διάφορους λόγους, και θα ελπίζω να μπορούμε να ανοιχτούμε πάνω σε αυτούς, όταν φτάσει να ευτελίζεται η αξία της μουσικής, όταν φτάνει η μουσική να σε βρίσκει αντί να την ψάχνεις, γιατί εγώ μεγάλωσα όχι να ψάχνω μουσική, μεγαλώσα με μια παρέα, είναι μια τρελή ιστορία αυτή και εύχομαι να μπορούμε να την πούμε να έχουμε τον χρόνο. Μεγαλώσα με μια παρέα που ανταλλάζαμε μεταξύ μας μουσική και όχι απλώς ανταλλάζαμε λεπτά μουσικής. Θα σου δώσω 7 λεπτά, θα μου δώσει 7 λεπτά από αυτό το unreleased κομμάτι όταν ήμασταν πιτσιρικάδες. Τώρα, τι αξία έχει η μουσική? Κοίταξε, τότε όμως υπήρχε και κάτι άλλο. Επειδή δεν υπήρχε το τεχνολογικό στη μέση, δεν υπήρχε αυτή η αμεσότητα, έπρεπε για να πάρεις τη μουσική, έπρεπε να χτίσεις πρώτα τη σχέση με τον καλλιτέχνη. Έπρεπε να χτίσεις πρώτα την προσωπική σχέση επί σειρά μηνών, επί σειρά ετών, για να διανοηθείς να ζητήσεις από τον καλλιτέχνη ένα unreleased για να το παίξεις ως DJ ή οτιδήποτε. Δηλαδή, εμείς δίναμε βάση στην προσωπική σχέση, έτσι ώστε να μπορέσουμε να χτίσουμε προσωπικές σχέσεις, να πάρουμε ένα κομμάτι, να κάνουμε ένα collaboration κτλ. Και πλέον, επειδή υπάρχει τόσο πολύ μουσική εκεί έξω, έχει μειωθεί η αξία της. Είναι τίποτα. Δηλαδή, πλέον τεχνικά οι δυνατότητες του κάθε καλλιτέχνη έχουν ανέβει τόσο πολύ που όλοι βγάζουν μία κόπια πάνω κάτω στο ίδιο επίπεδο. Δεν υπάρχει, η μουσικότητα έχει χαθεί κατά την άποψή μου τουλάχιστον. Δεν υπάρχει ιδιαιτερότητα, όλοι γράφουν πάνω κάτω το ίδιο πράγμα, πάνω κάτω την ίδια ποιότητα και έρχεται πλέον ο παράγοντας έκθεση ο οποίος κάνει τη διαφορά. Για να αντιπαρατεθείς αυτό εδώ που χρειάζεται για να τα καταφέρεις. Ναι, ωραία. Άρα μετά θα πρέπει όμως να αναρωτηθούμε στο τέλος. Είμαι ηθοποιός, είμαι μουσικός, είμαι performer, τι είμαι? Αυτό πρέπει να απαντήσει ο κάθε ένας μέσα μας. Από πού πιστεύεις ότι πηγάζει όμως αυτό? Πηγάζει, κάτσε να σε ρωτήσω. Πηγάζει, μήπως το κοινό πλέον έχει σταματήσει να ζητά την εξέλιξη και απλά ζητάει μια ασφαλή επανάληψη αυτό που ήδη ξέρει? Όχι, το κοινό ψοφάει για μουσική. Ψοφάει για μουσική. Κοίτα, αν το πάρεις παραδοσιακά, οι καλλιτέχνες έδειχναν τον δρόμο. Ποτέ τον δρόμο δεν τον έδειχνε το κοινό. Αυτό που θέλει το κοινό. Δεκτό. Όποια μουσική εποχή να πάρεις, από την αναγέννηση μέχρι σήμερα, από την κλασική μουσική μέχρι σήμερα, πάντα ο καλλιτέχνης ήταν ευθύνη του, βαθύτατη ευθύνη, να καθοδηγήσει το κοινό. Τώρα, τα τελευταία χρόνια, και το λέω σαν άνθρωπος που το έχω κάνει και το είπα πριν, είναι η πρώτη φορά στα χρονικά που το κοινό κάνει dictate το τι θέλει να ακούσει. Είτε είτε αλλάζοντας το στυλ για να ακούγεται περισσότερο όμορφα στη Βραζιλία και να είναι πιο χορευτικό, είτε αλλάζοντας το στυλ για να είναι για οποιοδήποτε dance floor, για να μην βάλω μια χώρα στο χάρτη, για οποιοδήποτε dance floor να είναι πιο εύπεπτο. Ωραία. Είναι η πρώτη φορά που γίνεται αυτό. Εμείς σαν καλλιτέχνες έχουμε την υποχρέωση, την ηθική υποχρέωση, το να κάνουμε dictate τα νέα ρεύματα. Περίμενε. Αυτό είναι σε μια ουτοπία όμως. Δεν υπάρχει ουτοπία. Εμείς πρόσεξε να δεις. Αυτό που λες τώρα, έχεις ενδεχομένως εσύ και ενδεχομένως άλλοι καλλιτέχνες οι οποίοι έχουν την εμπειρία και έχουν ήδη μια πιο ασφαλή θέση στον παγκόσμιο χάρτη να μπορούν να το πούνε. Ο καινούριος ο producer δεν έχει αυτή την πολυτέλεια. Ο καινούριος producer έχει περισσότερους λόγους να το κάνει, για να ξεχωρίσει. Ναι, αλλά δεν έχει την εμπειρία για να το κάνει σωστά. Κάνει ό,τι αγαπάει. Κάνει ό,τι αγαπάει. Και αν πετύχει. Δεν υπάρχει άλλος δρόμος. Αν πρέπει να αντιγράφει για να γίνει, δεν μιλάμε τώρα να αντιγράφει για να μείνει. Είναι μία έννοια την οποία όποιος φτάσει σε εκείνο το σημείο θα την καταλάβει. Αλλά το αντιγράφω για να γίνω, βασίζω δηλαδή όλη μου την ταυτότητα πάνω στην αντιγραφή, και άλλο αντιγράφω για να μείνω, για να βγάλω ένα release ένα μήνα, το οποίο
δεν θα το κάνω και με δόλο, απλώς είναι κάτι που μου άρεσε και θα ήθελα να ακουστώ έτσι για να το περάσω μέσα σε όλο μου το σετ, να έχω και αυτό το χρώμα. Ωραία. Είναι τελείως διαφορετικό να βασίσω όλη μου την ύπαρξη σε κάτι, σε μία αντίγραφη και είναι όλο μου και είναι τελείως διαφορετικό να το κάνω για να δοκιμάσω κάτι. Εγώ θα σου το πω ξεκάθαρα, έχω αντιγράψει και το είπα και πριν. Και ασυνείδητα όλοι αντιγράφουμε. Ωραία. Η γκάμα της μουσικής είναι τόσο τεράστια που κάποιος σίγουρα έχει παίξει αυτό το riff πριν από μας. Δεν υπάρχει περίπτωση. Απλώς εμείς σαν ηλεκτρονική μουσική έχουμε περισσότερα μέσα και δεν βασιζόμαστε μόνο στη μελωδία, βασιζόμαστε στο ηχόχρωμα, βασιζόμαστε στον ήχο, βασιζόμαστε σε διαφορετικά domains. Βασιζόμαστε στο pitch, βασιζόμαστε στο tonality, σε πολύ διαφορετικά από ότι η κλασική μουσική. Αλλά και πάλι αυτό που νομίζουμε ότι έχουμε κάνει σαν μοναδικό, ίσως να μην είναι. Ίσως αν ψάξουμε λίγο παραπάνω, να το βρούμε κάπου. Να το βρούμε κάπου. Εγώ έχω γράψει πρώτα απ' όλα μελωδίες που νόμιζα ότι είναι μοναδικές, δικές μου, χαιρόμουνα και πάντα έλεγα τι μου θυμίζει. Σίγουρα ήταν κάποιο track που είχα ακούσει στο ραδιόφωνο ή σε ένα κλαμπ 4 η ώρα μεθυσμένος. Δεν το θυμόμουν καν. Ωραία. Μου είχε μείνει μέσα μου, μου είχε μείνει στην ψυχούλα μου γιατί με έκανε να περάσω καλά και όταν πήγα στο στούντιο βγήκε χωρίς να έχω δόλο, χωρίς να έχω σκοπό να αντιγράψω κάτι, αλλά μου βγήκε τελείως αυθόρμητα πάνω στο παίξιμο. Πολύ φυσικά. Και όλα τα πράγματα που βγαίνουν φυσικά και σαν καλλιτέχνες, όλα αυτά που κάνουμε, όλα είναι μια αντιγραφή. Είναι μια τέτοια στιγμή. Είτε ήμασταν μεθυσμένοι, είτε όχι, αυτό δεν έχει καμία σημασία. Όλα έχουν αποτυπωθεί μέσα στο πίσω μέρος του μυαλού μας, γιατί πώς να το κάνουμε, το μυαλό είναι παράξενο πράγμα. Ωραία. Αποτυπώνει και μεταφράζει τα σήματα σε τρόπους που εμείς δεν μπορούμε να τους εξηγήσουμε. Και η μουσική είναι ένα τέτοιο σημείο. Πιστεύεις ότι κάποιος καινούριος καλλιτέχνης, για να μπορέσει να κάνει το ID sound, ρε παιδί μου, να βγάλει κάτι το οποίο για τον ίδιο προσωπικά είναι κάτι το ιδιαίτερο, κάτι το καινούριο, πρέπει πρώτα να πιάσει το τεχνικό κομμάτι, έτσι ώστε να μπορέσει να το εκφράσει σωστά σε μια ποιότητα καλή, έτσι ώστε ο κόσμος μετά να το δει σαν τέχνη, ή υπάρχει ο κίνδυνος, αν προσπαθήσει να το κάνει από την αρχή, χωρίς να έχει πιάσει την τεχνική ποιότητα, ότι υπάρχει περίπτωση όλο αυτό να βγει σαν μια αποτυχία προς τα έξω. Πάντα πίστευα και πιστεύω ότι το songwriting είναι πολύ ανώτερο από την ποιότητα. Πρώτα θα δίνα βάση στο γράψιμο και ύστερα στην ποιότητα. Αν έχει κάτι καλό να πει με το γράψιμο της μουσικής και αν έχει μια καλή μουσική να δώσει, μετά μπορεί να ακολουθήσει ποιότητα και πιστεύω ότι αυτό θα κάνει και το ταξίδι της ανακάλυψης ακόμα πιο όμορφο. Ναι. Αλλά πόσα χρόνια θα περιμένει κάποιος από τη στιγμή που έχει ένα προσωπικό στυλάκι, μπορεί να το εκφράσει, αλλά η ποιότητά του είναι τόσο χαμηλή στην αρχή, πόσο χρόνια θα περιμένει μέχρι να φτάσει στο επίπεδο ώστε αυτό να βγει έξω, είτε από label, είτε να παίξει σε πάρτι. Πιστεύεις ότι κάποιος νέος έχει την υπομονή 10 ετών έτσι ώστε να το τελειοποιήσει? Εδώ ερχόμαστε σε άλλο ερώτημα. Ερχόμαστε στο αν αυτό είναι το κάλεσμα στη ζωή του, που θέλει να το κάνει για πάντα, γιατί αυτό το νιώθει, αναβλύζει από μέσα του πηγαία, θέλει να γράφει μουσική, νιώθει αυτή την ανάγκη, ή αν θέλει απλώς να γράψει μουσική για να βγάλει λεφτά, για να πάει με κοπέλες, για οτιδήποτε άλλο λόγο, για να είναι πρώτη μούρη στους φίλους του ή οτιδήποτε. Αυτά πρέπει να διαχωριστούν στον άνθρωπο μέσα. Εφόσον αυτά διαχωριστούν στον άνθρωπο, αυτό θα του δώσει και την απάντησή του. Η πρώτη περίπτωση, αν θέλει μέσα του, το κάνει γιατί πηγάζει. Δεν μπορεί χωρίς αυτό. Δεν μπορεί, θα τρελαθεί. Πρέπει να το βγάλει από μέσα του. Είναι μια τρέλα. Νιώθει και ζει γι' αυτό, για τη μουσική, για το να κάνει τους άλλους χαρούμενους, για να τους μεταφέρει αυτό που έχει μέσα του. Τότε θα πάρει το χρόνο του να οριμάσει. Και πρέπει να πάρει το χρόνο του να οριμάσει. Αν το κάνει για οποιοδήποτε άλλο λόγο, βασικά μην το κάνει καθόλου.
Θέλω να το γυρίσω τώρα πάλι λίγο πάνω σου. Γιατί όλα αυτά που λέμε, εντάξει, δεν είναι αφηρημένα, περνάνε μέσα από τον καλλιτέχνη και μεταβάλλονται σίγουρα με τα χρόνια. Υπήρξε περίοδος που ένιωσες ότι δεν δημιουργείς από ανάγκη, αλλά από υποχρέωση? Εγώ ήμουν τυχερός να είμαι σε ένα label που να μην μου βάζει αυτή την πίεση. Ξέρω όμως ότι υπάρχουν περιπτώσεις στις οποίες το label λέει ότι θέλω τόσα release σε τόσο χρονικό διάστημα. Εγώ πάντα είχα μια ελευθερία, αφού μιλάμε για εμένα, πάντα είχα μια ελευθερία. Καλά, πραγματικά δεν μπορώ να εξηγήσω, ίσως ήμουν η μόνη περίπτωση, νιώθω ευλογημένος και για αυτό το κομμάτι, γιατί είχα απόλυτη δημιουργική ελευθερία από τον label manager μου, από τον Χάνης Κλίτα. Ποτέ δεν μου είπε, κάνε αυτό, θέλω αυτό. Πάντα μ' άφηνε ελεύθερο και ξέρω ότι πάντα κινούμουν εκτός των ορίων του label, μουσικά τουλάχιστον, και εκτιμώ βαθύτατα που το σεβόταν αυτό και μου άφηνε να εκφραστώ καλλιτεχνικά. Πράγμα το οποίο είναι πολύ δύσκολο οποιοσδήποτε να το βρει, οπότε γι' αυτό νιώθω ιδιαίτερη περίπτωση και ευλογημένος που το έζησα αυτό. Πάρα αυτά. Σε πολλές περιπτώσεις, επειδή έχουμε να κάνουμε και μουσική βιομηχανία, υπάρχει συμβόλαιο. Θα σου πει ότι θέλω τόσα κομμάτια σε τόσο χρονικό διάστημα. Αυτό εδώ πέρα, για να το υπερκαλύψεις, ή ακόμα και αν δεν υπάρχει συμβόλαιο με το label σου, υπάρχει συμβόλαιο με τα social media πλέον. Γιατί πρέπει να κυκλοφορείς συνεχώς κομμάτια για να μένεις στην επιφάνεια. Έχουμε φτάσει σε αυτό το σημείο. Έχουμε φτάσει στο σημείο ότι θέλει συνεχόμενα release, πολλά μικρά release, singles συνέχεια, για να μην χάνεσαι, γιατί αν δεν βρίσκεσαι στο scrolling πάνω, ωραία, αν δεν είσαι συνέχεια up to date και αν δεν είσαι relatable συνέχεια, να είσαι εκεί, αν δεν βρίσκεσαι, χάνεσαι. Εντάξει, αυτό έχει όμως να κάνει με την παρουσίαση. Ναι. Με τη δημιουργία. Η δημιουργία βασίζεται σε αυτό. Θέλω συνέχεια να κυκλοφορώ μπορεί να έχεις παρουσία εκεί έξω χωρίς να έχεις δημιουργία. Μπορεί να είσαι πολύ relevant στα social media, αλλά να μην γράψεις. Να γράψεις 5 κομμάτια το χρόνο. Δεν μπορώ να κάνω relate με αυτό. Δεν μπορώ καν να το... Δηλαδή υπήρχαν δημιουργικές φάσεις που έλεγες ότι εντάξει, δεν γουστάρω τώρα να κάνω ένα άλμπουμ, αλλά πρέπει να βγάλω κάτι ας πούμε φέτος, γιατί αλλιώς θα μείνω πίσω. Ούτε καν. Όχι. Ούτε καν. Εντάξει. Υπήρξε στιγμή σε όλα αυτά τα χρόνια που αναρωτήθηκες, συνεχίζω επειδή έχω κάτι να πω, ή πρέπει να συνεχίσω επειδή δεν ξέρω πώς να σταματήσω? Πώς να πω ότι δεν χρειάζεται να κάνεις παραπάνω, έχεις την ταυτότητά σου, δεν χρειάζεται πλέον να βγάλεις? Πολύ ωραία ερώτηση. Πάντα όταν ήθελα να δώσω κάτι, το έκανα γιατί το νιώθα, το αγαπούσα. Το έκανα για να εκφραστώ ψυχολογικά, για να βγάλω από πάνω μου ένα βάρος ίσως, για να βγάλω μια ευτυχισμένη στιγμή και να τη μοιραστώ. Είναι ένα βάρος μου να το κάνω ευτυχισμένη στιγμή που με έκανε να ηρεμώ και απλώς έφτασα να κάνω monetize τα ψυχολογικά μου προβλήματα στο τέλος. Αυτό ήταν αν μπορούσα να κρατήσω κάτι, αυτό θα ήταν. Γιατί δεν υπάρχει λόγος, χωρίς να έχω να πω κάτι, μουσικά ας πούμε, να το κάνω. Δεν υπάρχει λόγος. Και έχω αφήσει πολλά κενά ενδιάμεσα, τα οποία δεν είχα κάτι να πω και πολύ απλά δεν το είπα. Όλα αυτά τα χρόνια για να διατηρηθείς σε κορυφαίο επίπεδο, για να επιβιώσεις, για να υπάρχεις και να δημιουργείς, ποιο είναι το προσωπικό τίμημα? Ότι είχα να κάνω 20 πρωτοχρονιές με τους δικούς μου, είχα να κάνω εκτός Χριστούγεννα, εκτός πρωτοχρονιές, εκτός μεγάλες γιορτές, Πάσχα. Σου στοίχησε σε προσωπικό, σε ανθρώπινο επίπεδο? Σίγουρα, μου στέρισε πολλές στιγμές με τους φίλους μου, αυτό είναι σίγουρο. Όχι μόνο αυτό, γενικά η όλη αυτή η πορεία, όλο αυτό που περιγράφεις. Μου στέρισε πολλές στιγμές. Μου έδωσε πολλές άλλες. Μου έδωσε μια ζωή, ας πούμε, που ούτε θα τη φανταζόμουν όταν το ξεκινούσα. Όχι στα πιο τρελά μου όνειρα, δηλαδή, δεν θα τη φανταζόμουν. Με ταξίδεψε σε όλο τον κόσμο, δεν ξέρω κι εγώ πόσες φορές το γύρο του κόσμου έχω κάνει σε πτήσεις. Μου έδωσε άλλους φίλους. Γιατί όπου και να πήγαινα όλοι ήταν με ένα χαμόγελο, δεκτικοί,
πήρα πολλές κουλτούρες μέσα μου. Οπότε αν τα βάλουμε σε μια ζυγαριά, πιστεύω ότι το γκέιν είναι πολύ μεγαλύτερο από το loss. Υπήρξαν μοναχικές στιγμές σε όλη αυτή την πορεία? Είναι ξεκάθαρα μοναχικό επάγγελμα. Μπορείς να ξεχωρίσεις ένα low, ένα προσωπικό low μέσα σε όλη αυτή την πορεία, για το οποίο δεν το είπες ποτέ σε κανέναν? Ήταν κάτι το οποίο το αντιμετώπισες μόνος σου? Ήτανε μόλις είχε γεννηθεί η κόρη μου, πόσο ήτανε, μηνών ήταν ακόμα, και ήμουνα σε tour στη Βραζιλία, 1 μήνα tour. Και ενώ ένιωθα ότι πρέπει να είμαι εκεί δίπλα με τη γυναίκα μου για να την συμπαρίσταμε σε όλο αυτό, γιατί ήταν και καινούριο, πρώτο παιδί, ήταν καινούριο και αυτή. Εντάξει, είχε ανθρώπους πίσω, την οικογένεια, αλλά ένιωθα ότι έπρεπε και εγώ να είμαι. Και όταν κάναμε την πρώτη κλήση και την είδα, εκεί ένιωσα κάπως. Λύγησες? Λύγησα, ναι. Λύγησα γιατί δεν θα μπορούσα, και ένιωθα ότι για πρώτη φορά ένιωθα ότι έπρεπε να είμαι εκεί. Βέβαια μου έδωσαν κουράγιο. Η γυναίκα μου ήταν supportive από την πρώτη στιγμή σε αυτό που κάνω. Μέσα από αυτό γνωριστήκαμε, οπότε ήξερα ακριβώς τι κάνω και πώς είναι τα πράγματα, και το έχει αποδεχτεί σε μένα. Οπότε ήταν πολύ πιο εύκολο, μου το έκανε πιο εύκολο, ότι σε λίγο καιρό θα σε δω, θα είμαστε πάλι μαζί, και όντως έτσι έγινε. Δηλαδή ήταν μια φάση της στιγμής, μιας και μιλάμε για ένα single point. Πριν πάμε στο κλείσιμο, θέλω έτσι ένα ξεχωριστό blog σε αυτή τη συνομιλία μας για τα άλμπουμ. Mm-hmm. Γιατί εκεί πιστεύω ότι φαίνεται ένας καλλιτέχνης, πώς εξελίσσεται, πώς αναπτύσσεται, πώς τελειοποιεί μία φόρμα. Όταν κοιτάς όλα τα άλμπουμ που έχεις βγάλει, Mm-hmm. τι βλέπεις πραγματικά μέσα? Βλέπεις εξέλιξη, βλέπεις διάφορους κύκλους στη ζωή σου, ή βλέπεις διαφορετικές εκδοχές της ίδιας αναζήτησης? Το core element είναι πάντα εκεί. Για μένα προσωπικά τουλάχιστον έτσι πιστεύω. Η δύναμη και το epicness που χαρακτηρίζει τον ήχο. Το πρώτο άλμπουμ, το Terra Nova, που αυτό ίσως το ξέρουν οι λιγότεροι ότι υπάρχει, γιατί πέρασε λίγο στα τυφλά, κυκλοφόρησε σε ένα μικρό γερμανικό label, και εδώ που τα λέμε δεν είχε καν στοιχεία Psytrance, αν μπορώ να το ανακαλέσω στη μνήμη μου. Ήταν πιο πολύ στην techno κινούταν. Αυτό ήταν ένα τεράστιο κομμάτι για να καταλάβουμε τότε μας σαν παραγωγούς. Το δεύτερο άλμπουμ, το After the Rain, ήταν η εδραίωση. Δηλαδή με αυτό έγινε το πρώτο μπαμ, και κατάλαβα έναν ήχο πολύ διαφορετικό και μου έδειξε το πού θα ήθελα να κινηθώ για το μέλλον. Το τρίτο άλμπουμ, το Across the Sea, κυκλοφόρησε στα ίδια χνάρια περίπου, λίγο πιο εξελιγμένο παραγωγικά και μελωδικά πιστεύω. Και μετά από εκεί και πέρα υπάρχει μια αλλαγή, ένα shift στο πώς αντιλαμβανόμουν τότε τη μουσική και στις ανάγκες αυτού που ήθελα, γιατί τα κομμάτια δεν τα βγάζω για μεμονωμένα, τα βγάζω για να τα κολλήσω σε ένα puzzle που κάνω για το live μου. Γι' αυτό τα θέλω. Γι' αυτό ένα κομμάτι είναι έτσι, το άλλο είναι αλλιώς. Σε ένα live όποιος έχει έρθει καταλαβαίνει ότι υπάρχει μια συγκεκριμένη ιστορία που θέλω να παίξω, άρα το κάθε κομμάτι βγαίνει σαν ένα κομμάτι Lego, θα μπορούσε να το φανταστεί κανείς, για να μπορέσω να το χτίσω μέσα στο live μου. Οπότε, είναι προμελετημένο από πριν δηλαδή το κομμάτι? Ναι, είναι μέσα στο μυαλό. Και ξέρω τι θέλω και απλώς πάω και το βγάζω στο στούντιο. Ξέρω τι λείπει μάλλον, ή που θέλω να το πάω διαφορετικά, ακούγοντας πάλι όλο πώς θα πάει, και πράττω ανάλογα. Αυτό όλο, γι' αυτό μπορεί καμιά φορά κάποιος να ακούει ένα κομμάτι να λέει μόνο του, να μην κάθεται αν το ακούσεις, αλλά μέσα στο live έχει πραγματικά το χώρο του
που πρέπει να μπει και λειτουργεί πολύ καλύτερα. Σήμερα, τι θα έλεγες ότι θα φοβόσουν περισσότερο? Μετά από τα χρόνια που περνάνε, βγαίνουν καινούργιοι καλλιτέχνες, θα φοβόσουν περισσότερο να μην σε ξεχάσουνε ή να παραμείνεις αλλά να είσαι στην αφάνεια, ας πούμε, της σκηνής? Ποιο θα σε φόβιζε έτσι περισσότερο? Προσωπικά πιστεύω ότι η μουσική που παράγεται από ανθρώπους δεν έχει πάνω από 15 χρόνια ύπαρξης ακόμα. Πιστεύω ότι μέσα στα επόμενα τουλάχιστον 10 θα εξαλειφθεί τελείως. Τώρα που μιλάμε, γύρω στα 7 εκατομμύρια κομμάτια παράγονται κάθε μέρα και το 1% καταλήγει να κυκλοφορεί. Τα 15 χρόνια που λέω είναι απίστευτα μακριά και μιλάω για ένα point το οποίο θα έχει εξαλειφθεί τελείως. Θα γίνει πολύ νωρίτερα αυτό. Αυτό υπολογίζεται να γίνει μέσα στα επόμενα, ας πούμε, 6 χρόνια υπολογίζω εγώ. Έτσι πως το βλέπω. Δηλαδή να βλέπουμε το Billboard, για να ξεκινήσουμε και να μιλήσουμε για την pop μουσική, ας πούμε, θα βλέπουμε το Billboard και από τα 100 κομμάτια πιστεύω ότι ένα καλό ποσοστό θα είναι generated. Ήταν ένα από τα θέματα που μιλήσαμε και με τον Ματία στο προηγούμενο interview. Αυτή η σχόρηση της AI μουσικής και στη δικιά μας τη σκηνή προφανώς, αλλά στη ζωή μας. Παρ' όλα αυτά πιστεύω ότι αυτό σε κάποια στιγμή θα ενισχύσει τον ανθρώπινο παράγοντα. Εγώ το πιστεύω αυτό. Όπως, ας πούμε, μπορείς να αγοράσεις το οποιοδήποτε ρούχο, το οποιοδήποτε έπιπλο, αλλά υπάρχει και το χειροποίητο αυτού, στο οποίο αναγνωρίζεις ότι αυτό έγινε με το χέρι και μπορεί να είναι, ενδεχομένως να μην έχει την τελειότητα του τυποποιημένου ή του εργοστασιακού, αλλά έχει τον παράγοντα άνθρωπος μέσα. Και αυτό μπορεί είτε είναι σε κάποιο, όπως είπα, σε κάποιο έπιπλο, σε κάποιο ρούχο, σε κάποιον πίνακα. Πιστεύω ότι ναι μεν θα κάνει ένα κύκλο τεράστιο και ποσοτικά θα καταπιεί τον ανθρώπινο παράγοντα, αλλά πιστεύω ότι στο τέλος ο ανθρώπινος παράγοντας θα υπερτερήσει ή έστω θα μείνει ως το διαφορετικό. Δηλαδή δεν πιστεύω ότι η ανθρώπινη δημιουργία μετά από τόσα χρόνια ανάπτυξης τεχνολογικής ότι θα φτάσει στο να καταπιεί τη δημιουργικότητα του ανθρώπου. Δηλαδή ότι η ίδια η ακραία δημιουργικότητα του ανθρώπου θα καταπιεί την πραγματικότητα του, αυτή πιστεύω του δημιουργού της. Δεν ξέρω, ίσως ακούγομαι λίγο δυστοπικός, αλλά αυτή πιστεύω είναι η μοίρα μας. Έχεις πολύ σωστά points σε αυτό που λες, αλλά αυτό που κι εγώ έτσι πίστευα. Μετά όμως μπήκε στην οπτική μου και ένας άλλος παράγοντας, ότι η ποιότητα δημιουργείται όταν έχεις γύρω σου ποιότητα για να την εκτιμήσεις. Η ποιότητα μέσα μας εκτιμάται μάλλον όταν γύρω μας υπάρχει ποιότητα. Όταν η νέα γενιά, γιατί αυτό είναι generational, όταν η νέα γενιά βλέπει ότι η ποιότητα φθήνει όλο και περισσότερο, σε points τα οποία, απλώς να ακούγεται, θέλω κάτι, δεν με ενδιαφέρει. Τότε είναι που θα έρθει ο τάδε με τεράστιο streamer και θα πει, ξέρετε τι, γιατί αν κάθομαι να ασχολούμαι με τις δισκογραφικές, το κάνω generative only και θα παίζω υπέροχα κομμάτια σύμφωνα με τα βιοκινητικά χαρακτηριστικά του Μάριου, γιατί ξέρω ότι τώρα είναι πρωί, μόλις έχει πιει τον καφέ του και θέλει να ακούσει ακριβώς αυτό, γιατί το smartwatch που φοράει μου λέει ότι οι χτύποι της καρδιάς του απαιτούν αυτό. Μέσα σε κλάσματα του δευτερολέπτου θα μπορεί να κάνει ένα generate ένα track βασισμένο μόνο για τον Μάριο, μόνο για τον Δημήτρη. Ωραία. Άρα η ποιότητα είναι κάτι που αποζητούμε όταν έχουμε μάθει, όταν έχουμε ένα glimpse από αυτήν. Την έχουμε γευτεί μια φορά στη ζωή μας. Όταν δεν την έχουμε γευτεί ποτέ και ζούμε μέσα σε αυτό, αυτό φυσικά παίρνει μια ολόκληρη γενιά για να απαλληφθεί. Στην επόμενη δεν θα έχουν ιδέα τι είναι ποιότητα και δεν θα μπορούν καν να εκτιμήσουν
Μιλάμε τώρα για τις μάζες. Πάντα υπάρχουν, σε ό,τι λέμε, πάντα υπάρχουν, σε ό,τι έχω πει και ό,τι θα πω στη ζωή, πάντα υπάρχουν εξαιρέσεις του κανόνα. Μιλάμε για το γενικό κανόνα. Με αυτά και με αυτά φτάσαμε στο τέλος αυτής της όμορφης κουβέντας. Θα ήθελα να σε ευχαριστήσω πολύ. Και εγώ σε ευχαριστώ για την πρόσκληση. Που με τίμησες με την παρουσία σου. Και ευελπιστώ στο μέλλον να ξανά έχουμε την ευκαιρία να πούμε αυτά και ακόμα περισσότερα. Όποτε χρειαστείς, ξέρεις θα είμαι εδώ. Να είσαι καλά. Να είσαι καλά. That wraps up episode 2 of Sound Directive Sessions. If this brought you any value and you wish to indicate that fact, follow the show and subscribe to stay connected with future conversations. I will see you in the next episode.